Το 2007 είχαμε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο σεμινάριο στον Ιατρικό Σύλλογο με το ίδιο θέμα. Είχαμε φέρει ναυαγοσώστη, είχαμε φέρει από αυτούς τους διασώστες του υγρού στοιχείου, την ομάδα υγρού στοιχείου, και έγινε χαμός. Ήταν ένα καταπληκτικό σεμινάριο και είχαμε και επίδειξη με προπλάσματα για την αναζωογόνηση ανθρώπων οι οποίοι είναι θύματα πνιγμού, περιστατικών πνιγμού. Ήταν κάτι πάρα πολύ καλό, γιατί είχαμε πάρα πολλούς νέους συναδέλφους. Θα έλεγα ότι σε περιοχές νησιώτικες της Ελλάδας είναι τόσο πολύ συνηθισμένοι σε αυτά τα περιστατικά οι γιατροί, οι πνευμονολόγοι, ας πούμε, στο νοσοκομείο Χαλκιδικής, που όταν βλέπεις τον άρρωστό σου, το δικό σου άνθρωπο, όπως έτυχε εμένα στον πατέρα μου, όταν τον φέρει το ασθενοφόρο, και μάλιστα είχε ένα περιστατικό πνιγμού το 2006, 14 Αυγούστου, 15 κάπου εκεί, τελικά γλίτωσε, αλλά αυτή τη στιγμή έχει υδροκέφαλο και έχουμε ακράτεια ούρων, κοπράνων και σοβαρή άνοια. Θα έλεγα λοιπόν ότι το 2007 ο λόγος που κάναμε αυτό το σεμινάριο ήταν γιατί εγώ είχα εντυπωσιαστεί. Εγώ είμαι χειρουργός, δεν είμαι ούτε πνευμονολόγος, ούτε έχω κάποια σχέση, ας πούμε. Ο νευρολόγος θα με κάνει προφανώς και κάποιες παρατηρήσεις, αλλά επειδή το έζησα σαν μέλος οικογένειας, θεωρώ ότι είμαστε σε μια χώρα που έχει θάλασσα, έχουμε πολλά θύματα κάθε χρόνο και είναι καλό να είμαστε αφυπνισμένοι σε τέτοιου είδους περιστατικά. Ειδικά το καλοκαίρι, όπου βλέπετε ότι η θέση εργασίας ζητείται γιατρός σε αναμονή ειδικότητος. Αυτός ο γιατρός σε αναμονή ειδικότητος που είναι στο ξενοδοχείο γιατρός και πιστεύει ότι θα καταφέρει να τα αντιμετωπίσει, κάποια στιγμή θα του έρθει και κάτι τέτοιο και θα νιώσει ανήμπορος μπροστά σε τέτοιες καταστάσεις που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακές, όταν παραλαμβάνεις τον άρρωστο και είναι μόβ και λες, μα αυτός δεν έχει ελπίδα ζωής, και την άλλη μέρα βλέπεις ότι έχει αλλάξει και την άλλη μέρα ακόμη πιο καλύτερα. Εντυπωσιακή βελτίωση, με τρομακτικά εντυπωσιακή βελτίωση. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να, επειδή είμαστε μια χώρα που έχει τέτοια περιστατικά, πρέπει να δίνουμε και το χώρο στα συνέδριά μας, εκπαιδευτικές μας συναντήσεις, και σε αυτά τα περιστατικά, γιατί έχουμε θάλασσα. Άρα λοιπόν έχουμε και πνιγμούς. Τώρα βέβαια δεν είναι μόνο στη θάλασσα, υπάρχει και μέσα στο σπίτι, μπορεί να συμβεί σε ανθρώπους με κινητικά προβλήματα. Βλέπεις ότι γίνεται εμπίθηση κατά τη διάρκεια του στην μπανιέρα, βρέφη, παιδιά. Μπορεί να συμβεί αυτό το πράγμα. Μπορεί και βέβαια στους επαγγελματίες που έχουν σχέση με τη θάλασσα, και αναφέρονται και οι περιπτώσεις που κάποιος που θα πάει στο μπάνιο του και καλοκαίρι έχει πάρει το αντιπερτασικό του, οπότε είναι πράγματα που συνήθως τα ρωτάμε, ότι το πήρε το αντιπερτασικό σήμερα. Δεν αλλάζουν την αγωγή τους το καλοκαίρι. Φυσικά το καλοκαίρι δεν έχουν ανάγκη από την ίδια δόση αντιπερτασικού, και μέσα στη θάλασσα γίνεται το συμβάν και βλέπεις ότι έχεις το παρολίγο πνιγμό, αλλά έχεις και την υπόταση. Δεν έχεις μόνο τα προβλήματα από την εισρόφηση του ύδατος, αλλά έχεις και το πρόβλημα του υποτασικού επεισοδίου. Και βέβαια είναι και οι αυτοκτονίες, οι οποίες είναι περισσότερο εξοικειωμένοι με αυτά, θα πρέπει να ανιχνευθούν, αν υπάρχουν ουσίες στο αίμα κλπ. Συν όλα τα άλλα τα προβλήματα με τον πνιγμό. Τώρα, από εκεί και πέρα, αν χτύπησε και το κεφάλι, έπεσε από τη βάρκα, χτύπησε το κεφάλι και συνέβη ο πνιγμός. Άρα εκεί εμπλεκόμαστε κι εμείς, αν υπάρχει και συνοδός κάκωση, αν υπήρχε μια παραχρονιδίαση αιμορραγία, ένα συμβάν μες στον εγκέφαλο που προκάλεσε τη λιποθυμία, την απώλεια της συνείδησης και τον πνιγμό. Είναι διάφορα. Υπογλυκαιμία, ένας διαβητικός που έκανε μια παραπάνω δόση, δεν έφαγε πριν κάνει την ινσουλίνη του. Άρα λοιπόν είναι και άλλα αίτια τα οποία, επειδή είναι πολλά τα γεγονότα, με προβλήματα με τους πνεύμονες, προβλήματα με την ανάνυψη του εγκεφάλου, που είναι ένα πρωτεύον ζήτημα, μπορεί να ανιχνευτούν αργότερα. Δηλαδή μπορεί να έχεις ένα ζάχαρο 25 και εσύ να το καταλάβεις μετά από κάποιες ώρες. Γιατί δεν φρόντισες εκείνη την ώρα μέσα στα επίγοντα μου είχε τύχει. Δεν φρόντισες να δεις τι ζάχαρο έχει αυτός, να τον κάνεις ένα στικ, να μην περιμένεις στο εργαστήριο. Τι ζάχαρο έχει αυτός ο άνθρωπος. Βέβαια δεν μου είχε τύχει με πνιγμό, μου είχε τύχει με τροχαίο. Είχε ένα πάρα πολύ χαμηλό ζάχαρο. Είχε κάνει υπερβολική δόση ινσουλίνης, γιατί αυτός έτσι έκανε τεράστιες δόσεις ινσουλίνης και τρακάρισε, διότι είχε κάνει πολύ μεγάλη δόση ινσουλίνης, αλλά εμείς δεν το πήραμε χαμπάρι στο χειρουργικό, γιατί είμαστε και χειρουργοί και δεν ασχολούμαστε με το ζάχαρο και δεν μας νοιάζει το ζάχαρο. Ναι, αλλά αυτός είχε υπογλυκαιμία βαρύτατη. Άρα λοιπόν, καμιά φορά
Καλό είναι να υπάρχει και κανένας έτσι πιο εξοικειωμένος, να έχει κανένα πατέρα με ζάχαρο, ας πούμε, κλπ. Να μας σκουντήσει και να πει ότι κάντε και ένα στικ ζάχαρο. Βασικά ο αναισθησιολόγος εκεί έτσι αναλαμβάνει να κάνει τον πανίατρο. Εδώ αυτό σας τον βάζω, τον Αλέν Ντελόν, ήταν από μια ταινία με τον Mr. Ripley, μετά πρόσφατα το έκανε και ο άλλος ο Αμερικάνος, δεν θυμάμαι τώρα το όνομα. Λοιπόν, αυτή είναι μια εξαιρετική ταινία. Εδώ ο Mr. Ripley, αυτός ένας σατανικός τύπος, τον πετάει στη θάλασσα τον κανονικό και παίρνει αυτός τα λεφτά του, τις κάρτες του, τις ταυτότητές του, τα κάνει όλα και γίνεται πλούσιος. Ένας σατανικός τύπος. Το αν τον χτύπησε στο κεφάλι με το κουπί και μετά τον πέταξε στη θάλασσα, ή αν τον πέταξε κατευθείαν στη θάλασσα το θύμα, εγώ δεν το θυμάμαι. Δεν πρόλαβα να την ξαναδώ την ταινία. Είχα σκοπό να την ξαναδώ και να σας την πω λεπτομεριακώς, αλλά δεν πρόλαβα, διότι έχω και τον μπαμπά με την Άνια και την Ακράτεια κλπ. Άρα λοιπόν δεν θυμάμαι, τον χτύπησε με το κουπί. Νομίζω τον χτύπησε με το κουπί και μετά τον πέταξε στη θάλασσα και πνίγηκε ο πλούσιος και του πήρε κάρτες και ιστορίες. Αν το χτύπησε με το κουπί και έχουμε και κρανιοεγκεφαλική κάκωση και πνιγμό, γίνεται πιο περίπλοκη και η κατάστασή του, αλλά και η πρόγνωσή του. Άρα λοιπόν, όταν έρχονται απελπισμένοι οι συγγενείς και λένε τι θα γίνει, βέβαια για τον πνιγμό δεν έρχονται σε μένα, στους γιατρούς που αναλαμβάνουν τα περιστατικά πνιγμού, τι θα γίνει. Ο γιατρός εκείνη την ώρα δεν ξέρει, διότι αν συνυπάρχει και κάκωση, είναι αλλιώς τα πράγματα. Και αν δεν συνυπάρχει κάκωση εγκεφάλου, είναι διαφορετική η πρόγνωση. Και επίσης, μην ξεχνάτε ότι έχουμε και τους πνεύμονες. Και η κατάσταση των πνευμόνων μπορεί να προσδιορίσει το μέλλον του αρρώστου, την επιβίωσή του. Από εκεί και πέρα όμως να πούμε ότι η κατάρρευση του εγκεφάλου σαν όργανο σε πολυσυστηματικές κακώσεις ή πολυσυστηματικές ανεπάρκειες, όπως το σύνδρομο Multiple Organ Dysfunction Syndrome, εκεί πέρα θα λέγαμε ότι έχει έναν πρωταρχικό ρόλο το αν έχει καταρρεύσει η άμυνα του εγκεφάλου ή όχι, αν έχει καταρρεύσει στο όργανο εγκέφαλος ή όχι. Γιατί ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια είναι ένας άξονας που προστατεύει τη διατήρηση της ζωής. Άρα λοιπόν, αν αυτός ο άξονας καταρρεύσει, το να πεθάνει ο άρρωστος με την πολυοργανική ανεπάρκεια είναι πολύ πιο πιθανό από το αν έχουν καταρρεύσει δύο άλλα όργανα. Όταν υπάρχει συν ο εγκέφαλος, συν κάποιο άλλο όργανο, στην πολυοργανική ανεπάρκεια, είναι 2 με 3 όργανα. Ο εγκέφαλος, όταν είναι μέσα στα αναπαρκούντα όργανα, τότε η κατάρρευση του οργανισμού και η πιθανότητα θανάτου είναι πολύ πιο μεγάλη από ότι αν είναι ακέραια η λειτουργία του εγκεφάλου και ακέραιος ο άξονας υποθάλαμος υπόφυση επινεφρίδια. Το να εντοπίσουμε την εγκεφαλική βλάβη στον παραλόγο πνιγμό δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνει, να κάνεις μια αξονική τομογραφία και λες, εκεί είναι η βλάβη, τη βρήκαμε, τελείωσε. Νέα αξονική σε 2 χρόνια, κύριε. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να γίνουν διαδοχικές αξονικές, διότι οι βλάβες αυτές εξελίσσονται. Και μάλιστα, άλλη είναι η εικόνα στο 1-24ωρο, άλλη είναι η εικόνα στις 72 ώρες και μάλιστα υπάρχει και διαφορά από τις 7 μέρες. Μετά τις 7 μέρες υπάρχουν και επακόλουθα εγκεφαλικά συμβάντα, τέλος πάντων, επεισόδια ισχαιμίας, τα οποία μπορούν να προσδιορίσουν την μεταγενέστερη ανάρρωση αυτού του αρρώστου, αν θα ζήσει. Άρα λοιπόν και μετά τις 7 μέρες μπορεί να έχουμε επακόλουθα έφρακτα στον εγκέφαλο, τα οποία μπορούν να προσδιορίσουν και την τελική κατάσταση, τη δυνατότητα αποκατάστασης αυτού του ανθρώπου όσον αφορά τις ανώτερες εγκεφαλικές λειτουργίες, την ικανότητα βάδισης κλπ. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να ξέρουμε. Θα πούμε ότι βέβαια αρχικώς θα έχουμε στο επίπεδο της πρόσθετης εγκεφαλικής αρτηρίας και της μέσης εγκεφαλικής αρτηρίας θα έχουμε τις βλάβες, αλλά από εκεί και πέρα μετά τις βλάβες στο φλοιό θα έχουμε και υποφλοιώδεις βλάβες, οι οποίες θα συμβούν στις επόμενες μέρες. Τώρα, θα έχουμε βλάβη των αγκίων, το είπαμε, και όταν έχουμε την αγκιακή άνοια θα δούμε και στην κλινική μας εικόνα τις διαταραχές της βάδισης και την πρώιμη ακράτεια των ούρων, και όσον αφορά τώρα στη διάσπαση του αιματοεγκεφαλικού φραγμού, αυτό θα επιδεινώσει το εγκεφαλικό είδημα και θα ελαττώσει και τις πιθανότητες επιβίωσης του ασθενή, ο οποίος είναι σε βαριά κατάσταση. Ο δε υδροκέφαλος δεν θα αναπτυχθεί άμεσα, θα αναπτυχθεί με τα χρόνια. Εμένα, ας πούμε, ο πατέρας μου είχε το 2006 το επεισόδιο του πνιγμού και τώρα οι αξονικές, αν δείτε συγκριτική εξέταση από αξονικές που έκανε το 2006 το 2007 και αυτή που έχει τώρα και πρόσφατες αξονικές, δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά, αλλά θα έλεγα ότι
από αυτή που έγινε το 2007, δηλαδή 1 χρόνο μετά, μέχρι αυτή που είναι 10 χρόνια μετά, δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά σε σχέση με την πρώτου ατυχήματος στο Ξωνική και σε αυτή που είχε μετά τον 1 χρόνο. Θα λέγαμε δηλαδή ότι στον 1 χρόνο πάνω έγινε η ζημιά και μετά είναι και το γύρας. Μην ξεχνάμε ότι η συρρίκνωση του εγκεφάλου είναι και το γύρας, δεν είναι μόνο από τον πνιγμό ό,τι μας συνέβη. Άρα λοιπόν θα λέγαμε ότι στον 1 χρόνο πάνω μπορούμε να πούμε ότι πόσο βαριά θα είναι, πόσο άσχημη θα είναι η ζωή του ασθενή. Βέβαια, να πούμε ότι η ικανότητα βάδισης χάθηκε το 2014. Άρα, λοιπόν, ο όγκος του εγκεφάλου από μόνος του δεν προσδιορίζει και τη λειτουργικότητα του ασθενούς με υδροκέφαλο. Γιατί μπορεί ο ένας να έχει τον ίδιο όγκο εγκεφάλου και να περπατάει και ο άλλος να έχει τον ίδιο όγκο του εγκεφάλου και να είναι παραπληγικός. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο ο όγκος του εγκεφάλου, είναι και άλλα τεστ και άλλα που τα ξέρετε εσείς καλύτερα από μένα. Τώρα, είπαμε ότι τα έμφρακτα, υπάρχει εμφάνιση εμφράκτων, η οποία είναι κατά μήκος της πρόσθετης εγκεφαλικής αρτηρίας και κατά μήκος και της μέσης εγκεφαλικής αρτηρίας. Και αυτά τα έμφρακτα δεν βρίσκονται σε περιπτώσεις που έχουμε, ας πούμε, ένα καρδιολογικό συμβάν το οποίο οδήγησε στη συνέχεια σε υποξεμία και σε ανοξεμία, υποξεμία και εγκεφαλική βλάβη. Δηλαδή, δεν είναι μια θανατηφόρο αρρυθμία. Δεν θα τα βρούμε αυτά τα έμφρακτα. Όμως στον πνιγμό θα τα βρούμε. Στο στραγγαλισμό, στην ασφυξία που είναι από μονοξείδιο του άνθρακα, ας πούμε, και πέθανε μετά, θα τα βρούμε. Στην ασφυξία από μονοξείδιο του άνθρακα που επέζησε δεν θα τα βρούμε, γιατί είναι και αναστρέψιμες βλάβες. Αλλά σε αυτόν που πέθανε και έπαθε ασφυξία και πέθανε από το μαγκάλι, θα τα βρούμε τα έμφρακτα. Αλλά στο καρδιογενές δεν θα τα βρούμε. Άρα λοιπόν και ο ιατροδικαστής μας έχει να μας δώσει κάποιες πολύτιμες πληροφορίες. Τώρα, για την πιθανότητα ανάπτυξης εγκεφαλοπάθειας έχουν βρεθεί κάποιοι αλγόριθμοι ότι αν είναι εμβύθιση πάνω από 10 λεπτά, βέβαια έχει σημασία και τι θερμοκρασία είχε το νερό, διότι όταν έχουμε καταψυχθεί ο ασθενής σε παγωμένο νερό, σε πολικό ψύχος κλπ, η διαδικασία της αναζωογόνησης έχει άλλους χρόνους, εντελώς άλλους χρόνους, δεν ισχύει το 10 λεπτά και επίσης η ανάνυψη παρατείνεται μέχρι να επαναθερμανθεί σταδιακά ο ασθενής με ρυθμό μισό βαθμό με 1 βαθμό την ώρα και δεν τον ζεσταίνουμε κατευθείαν, ας πούμε, διότι άμα γίνει απότομη επαναθέρμανση οι βλάβες είναι δραματικές και για τον εγκέφαλο και για την γενική πρόγνωση του ασθενούς. Η φόρμουλα ότι αν αποτύχει η αναζωογόνηση στη μισή ώρα εγκαταλείπουμε τον άρρωστο και λέμε πέθανε, δεν ισχύει όταν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εκτέθηκε σε πολύ μεγάλο ψύχος. Δεν ισχύει, έχουν αναφερθεί και περιστατικά αναζωογόνησης μετά από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, 12 ώρες και σε ευρέφη ακόμη πιο πολύ. Άρα λοιπόν η επαναθέρμανση και η διατήρηση σε εντατική μονάδα ισχύει για αυτούς τους ανθρώπους που ήταν εκτεθειμένοι σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες και ανακοινώθηκαν στο περιοδικό Resuscitation και σε άλλα περιοδικά σχετικά περιπτώσεις που αναζωογονήθηκαν και μετά από εξαιρετικά μεγάλο χρονικό διάστημα. Τώρα, η ασφυξία σαν γενικός όρος περιλαμβάνει και τις περιπτώσεις του πνιγμού, του παρολίγων πνιγμού τέλος πάντων, αλλά περιλαμβάνει και άλλες περιπτώσεις που σας αναφέρω αργότερα. Η μνήμη τώρα, αν έχουμε πρόβλημα με τη μνήμη, τα κέντρα που έχουν σχέση με τη μνήμη και τα κέντρα των ανώτερων πνευματικών λειτουργιών γενικότερα, προσβάλλονται, γιατί είναι φλοιικά κέντρα και προσβάλλονται. Και είπαμε ότι πρώτα προσβάλλεται ο φλοιός. Είναι ευαίσθητα κέντρα σε τέτοιου είδους περιστατικά, έχουν σχέση με την εντόπιση προς τη μέση εγκεφαλική αρτηρία που είπαμε. Επομένως, εφόσον και κροταφικά και με τοπία υπάρχουν κέντρα τέτοια, έχουμε προβλήματα και με τη μνήμη και με τον λόγο. Εδώ αναφέρουμε συγκεκριμένα το κινητικό κέντρο του λόγου στην περιοχή Μπροκά, το οποίο έχει σχέση με τον λόγο, και επίσης σε αυτή εδώ την περιοχή, εδώ, Sulcus centralis, στην πρόστια κροταφική χώρα, που είναι ένα κέντρο που έχει σχέση με την μνήμη. Λοιπόν, τώρα, στην περίπτωση τώρα που έχουμε έναν άνθρωπο που είναι θύμα στραγγαλισμού και επιβίωσε τελικά, συσχετίζεται με προοδευτική ανάπτυξη άνοιας αυτή η κατάσταση, αλλά και με PTSD, μετατραυματική αγχώδη διαταραχή. Τώρα, αν έχουμε μία κάκωση η οποία τον χτύπησε, τον στραγγάλισε,
βλέπαμε στις ελληνικές ταινίες. Και μετά τον έπεταξε και στη θάλασσα. Είναι γνωστή η ταινία. Εκεί αλλάζουν τα πράγματα. Έχουμε πολύ περίπλοκα και πρόγνωση δεν μπορείς να βγάλεις. Σιγά σιγά κάνουμε και επανωτές διαδοχικές αξονικές. Δεν κάνουμε μια αξονική τώρα, δηλαδή σε 3 χρόνια για μια νέα αξονική. Πρέπει να γίνουν και το εγκεφαλογράφημα, βέβαια, βοηθάει όταν βλέπεις ότι είναι βαριά ο άρρωστος και το εγκεφαλογράφημα. Γιατί εδώ βλέπουμε έχουμε και κάκωση, έχουμε και στραγγαλισμό, ασφυξία, έχουμε και πνιγμό μετά τον πέταξε και στη θάλασσα. Αλλά τελικά έζησε. Αυτός λοιπόν θέλει πολύ μελέτη ο άρρωστος. Τώρα, εδώ αυτόν τον κρέμασαν, Σαντάμ Χουσεΐν. Αν όμως είχε γλιτώσει, δηλαδή του πυροβολούσαν το σκηνή και έπεφτε κάτω και γλίτωνε τελικά, και είναι ένας ατελής απαγχωνισμός, επεβίωσε το θύμα τέλος πάντων, υπάρχει η λεγόμενη αμνησιακή διαταραχή, η οποία μπορεί να συμβεί και στην δηλητηρίαση με μονοξίδιο του άνθρακα και η οποία μπορεί να είναι πλήρως αναστρέψιμη. Εξαρτάται βέβαια και το πόση ώρα τον είχαν κρεμασμένο, έτσι. Τώρα, οι βλάβες οι οποίες βρίσκουμε ανατομικά σε αυτήν την αμνησιακή διαταραχή είναι στην περιοχή, στο υποθάλαμο διεγκεφαλικό σύστημα και στην περιοχή του υποκάμπου. Λοιπόν, τώρα, αλλά είπαμε ότι μπορεί να έχουμε πλήρη αναστροφή της βλάβης και κλινικά και στις απεικονιστικές μας εξετάσεις. Τώρα, στην ασφυξιοφιλία, όπου υπάρχει συσίατηση με άνοια, διότι αυτοί δεν το κάνουν μία φορά αυτό, αυτοί το κάνουν συνέχεια. 1, 2, 3, κάποια στιγμή την πατήσεις. Λοιπόν, αυτοί τυλίγονται με τις σακούλες εκεί πέρα και διεγείρονται από αυτό το πράγμα. Εν πάση περιπτώσει, συσχετίζεται με άνοια. Αυτοί οι οποίοι έχουν αυτή την εκτροπή και προβαίνουν σε αυτό το είδος ικανοποίησης, συσχετίζεται, διότι υπάρχει ασφυξία, υπάρχουν διαδοχικές. Εδώ δεν έχουμε ένα συμβάν, έχουμε πολλά συμβάντα. Άρα λοιπόν και εδώ έχει βρεθεί ανάπτυξη άνοιας. Τώρα, άρα λοιπόν, βέβαια ο τεχηματικός θάνατος από αυτοερωτισμό είναι πολλά συμβάντα, ο καθένας απαγχωνισμός, στραγγαλισμός, όλες αυτές οι ασφυξία με πλαστική σακούλα, ηλεκτροφιλία, αναισθησιοφιλία, όπου παίρνουν αυτή την αναισθησιοφιλία. Υπήρχε και ένα συμβάν τώρα που έγινε στη Θεσσαλονίκη. Δεν ξέρω κατά πόσον αυτό, τέλος πάντων δεν το λέμε αυτό, να μην θίγουμε συγκεκριμένες καταστάσεις που εκκρεμούν δικαστικά. Τώρα, για τον παρολίγο πνιγμό σε θερμά νερά, να πούμε ότι υπάρχει η ιδιαιτερότητα ότι η παρεγκεφαλίδα πάντα συμμετέχει σε αυτό το είδος πνιγμού. Ενώ σε έναν απλό πνιγμό στη θάλασσα, ας πούμε, σε κρύο νερό, δεν αναφέρεται αυτό το χαρακτηριστικό. Εδώ αναφέρεται το χαρακτηριστικό ότι πάντα συμμετέχει η παρεγκεφαλίδα και ότι συμμετέχουν και άλλες περιοχές του εγκεφάλου. Κατά τα γνωστά, πρόσθετα μέση εγκεφαλική αρτηρία. Τώρα εδώ υπάρχει και παράλληλα προβλήματα με την θερμοπληξία. Δεν είναι μόνο ο πνιγμός σαν μεμονωμένο γεγονός και ότι στους επιβιώτησαντες από πνιγμό σε θερμά νερά αναφέρεται ότι υπάρχει ανάπτυξη άνοιας και όμως το μεγαλύτερο ποσοστό, δηλαδή πάνω από το 85%, έχει μια αναστρέψιμη ή διαγνωστική διαταραχή. Από αυτούς δηλαδή που θα αναπτύξουν διαταραχές μνήμης, οι πιο πολλοί έχουν αναστρέψιμες διαταραχές μνήμης. Πολύ λίγοι είναι αυτοί που θα, γύρω στο 15% από αυτούς που θα εμφανίσουν διαταραχές μνήμης θα έχουν άνοια στην πλήρη ανάπτυξή της. Ναι, τώρα τελειώνω. Δεν έχω πολλά, τελειώνω. Λοιπόν, και για την υπερθερμία μας ενοχλεί πάρα πολύ. Θέλουμε μέχρι 34 βαθμούς να είναι η θερμοκρασία του εγκεφάλου, όχι του σώματος. Μέσω του οτός γίνεται η μέτρηση, το τυμπανικού ημένα. Η θερμοκρασία λοιπόν του εγκεφάλου να μην ανέβει πάνω από 34 βαθμούς. 32 με 34 βαθμούς είναι μια καλή θερμοκρασία του εγκεφάλου για να επιτύχουμε την αναζωογόνηση του εγκεφάλου. Γιατί έχουμε δύο αναζωογονήσεις. Έχουμε την αναζωογόνηση του εγκεφάλου που θα την αναλάβει ο ειδικός για τον εγκέφαλο και την αναζωογόνηση του υπόλοιπου όλου του οργανισμού, τέλος πάντων, την οποία θα την αναλάβει ο εντατικολόγος. Καλό είναι όμως αυτά τα θύματα να έχουμε και υπόψη μας την αναζωογόνηση του εγκεφάλου. Στο θερμό νερό, ειδικά, έχουμε λύση των κυταρικών μεμβρανών, έχουμε καταστροφές στα μυτοχόνδρια, που τα μυτοχόνδρια ξέρουμε ότι είναι ο αρχηγός μέσα στο κύτταρο για την οξυγόνωση. Άρα λοιπόν έχουμε και καταστροφή και πρωτεϊνικών δομών. Και από εκεί και πέρα έχουμε και φαινόμενα ισχυμίας και φαινόμενα θρόμβωσης και φλεγμονώδεις διαδικασίες και είδημα βέβαια και συστηματικά βέβαια έχουμε αλλαγές στην εγκεφαλική αιματική ροή
Η εδωτοξυνομία τώρα και η βακτηριακή αλόθεση είναι πράγματα τα οποία είναι, ας πούμε, μεταγενέστερα, δεν είναι στην οξία φάση τις πρώτες ώρες. Είναι επακόλουθα. Τώρα, είπαμε για τη θερμοκρασία του σώματος και την ευλικαιμία και ότι μπορεί να έχουμε δευτεροπαθή ισχυμική εγκεφαλοπάθεια, γι' αυτό το λόγο και χρειάζονται οι διαδοχικές αξονικές που θα τα πούνε αυτοί που θα ασχοληθούν με το κλινικό μέρος. Τώρα, τα έμφρακτα τα είπα. Έχει γίνει μια μελέτη σε σκυλιά η οποία έδειξε ότι τα έμφρακτα ήταν παρόντα στα περιστατικά πνιγμού, ενώ στο καρδιογενή συμβάντα δεν υπήρχαν αυτά τα έμφρακτα, σαν στο παθολογικό συμβάν. Όσον αφορά το ρόλο της υπότασης σε ανθρώπους μεγάλης ηλικίας, άνω των 80 ετών, που δεν είχαν όμως άνοια, είχαν ένα minimal test, δεν είχαν βαριά, κάπου από 15, αυτή βρέθηκε ότι στα μικρά είχαν μια καθολική προσβολή των μικρών αγγείων, καθολική προσβολή του εγκεφάλου στα μικρά αγγεία και όχι στα μεγάλα αγγεία. Αυτοί οι οποίοι είχαν υποτασικά επεισόδια από τα χάπια που παίρνανε. Ή και ορθοστατική υπόταση. Τώρα, για την αύξηση τώρα, αν αυξηθεί πάρα πολύ η αρτηριακή πίεση και έχουμε αύξηση και της ενδοκρανιακής πίεσης, τότε έχουμε επιδείνωση. Το εγκεφαλικό είδημα επιδεινώνει την εγκεφαλική ισχυμία και της βραχυπρόθεσμη πιθανότητα να μπει στη μονάδα και να μην πάει καλά ο άρρωστος, να έχουμε πιο βαριά κατάσταση και βραχυπρόθεσμα, αλλά και στις μακροπρόθεσμες πιθανότητες επιβίωσης και αποκατάστασης. Τώρα, για τον υπεραερισμό κλπ. Θα πούνε αυτοί που θα ασχοληθούν με το κλινικό μέρος, δηλαδή ότι και εμείς μπορούμε να τον βλάψουμε τον ασθενή με τον υπεραερισμό και την αυξημένη PIP, ή άμα δεν φροντίσουμε να τον προστατέψουμε από τους σπασμούς και τον ζεστάνουμε πάρα πολύ γρήγορα, μπορεί να εμφανίσει σπασμούς. Πρέπει μισό με ένα βαθμό την ώρα να ζεσταθεί ο άρρωστος, γιατί άμα το ζεστάνουμε πιο γρήγορα μπορεί να εμφανίσει σπασμούς. Είναι δικιά μας ζημία, εμείς την προκαλούμε τη ζημία στον άρρωστο. Και η ύπαρξη σπασμών έχει μελετηθεί και σε μελέτες. Είναι πάρα πολύ λίγες οι μελέτες που έχουν σχέση με τον πνιγμό. Και συγκεκριμένα υπάρχει μία μελέτη η οποία μιλάει για το στάτους επιλέπτικους και λέει ότι και χορηγούμε αντιεπιληπτικά, αλλά και φροντίζουμε να έχουμε μία χαμηλή θερμοκρασία στον ασθενή με σκοπό να μην υπάρξουν σπασμοί, αυτό που είπαμε και προηγουμένως. Τώρα, εάν αυτός έχει ήδη νόσο Αλτσχάιμερ και πάει στη θάλασσα και έχουμε ένα νέο ένα επεισόδιο παρολίγων πνιγμού, τότε εκεί η πιθανότητα, αν εμφανίσει σπασμούς αυτός ο άνθρωπος, θα έχουμε επιδείνωση και της νόσου Αλτσχάιμερ και βραχυπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα. Άρα λοιπόν οι σπασμοί είναι ένα καταστροφικό φαινόμενο σε έναν ο οποίος πάσχει από νόσο Αλτσχάιμερ και μπαίνει στη θάλασσα και παθαίνει σπασμούς μετά από το επεισόδιο πνιγμού. Γι' αυτό και το θεωρούν σαν ένα υποεκτιμημένο κλινικά φαινόμενο τους σπασμούς, ειδικά όταν πάσχει από νόσο Αλτσχάιμερ. Τώρα, έχουμε δύο φάσεις. Είναι στο πρώτο επταήμερο. Ολοκληρώστε παρακαλώ. Ναι, τελειώνω. Τέλος πάντων, είναι στις πρώτες 7 μέρες, πρέπει να βλέπουμε αν θα υπάρξουν σπασμοί και μετά από τις 7 μέρες. Είναι πολύ σημαντικό να προλάβουμε τους σπασμούς. Άρα λοιπόν και μετά τις 7 μέρες δεν λέμε τώρα πέρασαν οι 7 μέρες εντάξει, και μετά τις 7 μέρες έχει σημασία το αν θα εμφανιστούν οι σπασμοί ή όχι. Απλά να πω ένα πράγμα πολύ σημαντικό, ότι το αν θα εμφανιστούν οι σπασμοί αυτοί νωρίς ή αργά, αυτό δεν έχει καμία σχέση, δεν έχει καμία σχέση, αυτό δεν έχει προγνωστική αξία όσον αφορά τη μετέπειτα αποκατάσταση, αν θα αποκατασταθεί πλήρως, δηλαδή απλώς σε βαρύτατες καταστάσεις περιμένεις το πρώτο 7ήμερο να δεις και σπασμούς. Αν όμως τους κάνει αργότερα τους σπασμούς, δεν σημαίνει ότι αυτός θα αποκατασταθεί ταχύτερα, διότι όπως είπαμε οι εγκεφαλικές βλάβες, τα έμφρακτα μπορούν να γίνουν και αργότερα και μετά τις 7 μέρες. Μόλις περάσουν 7 μέρες, λοιπόν, δεν βιαζόμαστε να πούμε στον οικογενειακό κύκλο ότι πέρασε ο κίνδυνος, γιατί και μετά τις 7 μέρες υπάρχουν συμβάντα στον εγκέφαλο. Θα λέγαμε λοιπόν ότι οι σπασμοί δεν είναι η αιτία του κακού, αλλά είναι η αποκάλυψη του κακού. Είναι η εκδήλωση του κακού που συμβαίνει μέσα στον εγκέφαλο. Τώρα, για την παρατεταμένη βύθιση ασφαλώς και είναι βαρύτατες οι βλάβες. Το κρύο νερό θεωρείται καλύτερο από το ζεστό και έχει καλύτερη πρόγνωση. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.